Hey, γεια σας παιδιά, τι γίνεται? Spath HD για άλλη μια φορά και σήμερα θα, θα αρχίσω νέα σειρά που θα σας δείχνω tutorial για το Sony Vegas Pro το 12. Καταρχήν, πρώτον, να κάνω αυτό γιατί βαριέμαι. Τέλος πάντων, πρώτον, για να κατεβάσεις τα Sony Vegas, το Sony Vegas. Ναι, το Sony Vegas Pro το 12. Για να το κατεβάσεις πρέπει να έχεις Windows, όποια Windows να είναι, αλλά σου συμβουλεύω να πάρεις τα Ultimate ή να τα κατεβάσεις με ένα CD, να τα περάσεις από κάποιον, ξέρω εγώ, ή να τα φτιάξεις εσύ μόνος σου, άμα ξέρεις, άμα είσαι τέλειος στο PC, τέλος πάντων, και να είναι μόνο 64 bit. 32 δεν υπάρχει. 32 μπορείς να βάλεις για το Sony Vegas το 11. Το 12 κάνει 64 bit. Δεν γίνεται να το κατεβάσεις. Πρώτον, αυτό. Τέλος. Δεύτερον, ναι. Θα σας δείξω ένα εύκολο tutorial εδώ πέρα που θα το δείξω και στο τέλος. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε λοιπόν είναι το Pancrop. Όποιος δεν ξέρει τι είναι το Pancrop, θα σας δείξω τώρα. Έχουμε εδώ το clip. Έχουμε εδώ το Pancrop. Με το Pancrop μπορείτε να κάνετε zoom έτσι. Βλέπετε εδώ που έχει πάει μπροστά. Ωραία. Τώρα είναι κανονικά. Ας ελπίσουμε. Τέλεια. Θα προχωρήσουμε λίγο το βίντεο και με το που πυροβολήσει ο παίχτης θα το κάνουμε zoom. Εδώ. Λοιπόν, για να κάνετε το zoom πατάτε αυτό εδώ στο πινακάκι που λέει create keyframe. Το πατάτε μια φορά. Πάτε εδώ κάτω από το μεγάλο το πλαίσιο που υπάρχει το βίντεο. Πατάτε ένα αριστερό κλικ για να ανεβάσετε frame. Πάτε εδώ και το χαμηλώνετε σιγά σιγά ώσπου εδώ, βλέπετε και εδώ έτσι, ή να είναι στο όριο, η γραμμή αυτή να είναι στο όριο του scope ή να περνάει λίγο, να το σβήνει από πάνω και από κάτω, έτσι, όχι από άκρη, αλλά και από άκρη το ίδιο είναι, τέλος πάντων. Και μετά για να το ξεζουμάρουμε κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 frames. Πάμε εδώ. Πατάμε μία φορά το δεξί κλικ και το restore. Και γίνεται κάπως έτσι. Να από ό,τι είδατε να βλέπετε εδώ που γίνεται στην κάμερα. Τι λέω μόνο. Τέλος πάντων. Που γίνεται εδώ στον υπολογιστή, στο πλαίσιο αυτό. Θα το βάλουμε κάπου που να μην κάνει scope, ας πούμε εδώ στην αρχή. Πατάμε πάλι εδώ. Ένα frame μπροστά. Ζουμάρουμε. Άμα θέλουμε να ζουμάρουμε μέχρι και τέρμα, μέχρι εδώ ας πούμε. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γίνεται το restore. Για δείτε. Ωραίος θόρυβος. Ναι, anyway, δεν το έκανα και σωστά. Τέλος πάντων. Και γίνεται αυτό. Αυτό είναι το Pancrop. Άμα θέλετε όταν πυροβολάει να γυρίσετε την εικόνα, μπορείτε να το κάνετε όταν πυροβολάει εδώ. Πατάτε ένα εδώ keyframe. Πάμε μπροστά ένα frame. Εδώ, πάμε εδώ στο άσπρο. Πιέζουμε το αριστερό κλικ και πηγαίνουμε ή αριστερά ή δεξιά, ή άμα θέλετε και ανάποδα, ή έτσι ανάποδα. Να το πάμε μία έτσι
και με 1, 2, 3, 4, 5, 6 δεξί κλικ και restore και γίνεται κάτι τέτοιο. Όπα, κόλλησε λίγο. Και έγινε κάπως έτσι. Μπορούμε, αν θέλουμε, να το ταρακουνήσουμε μέχρι θανάτου. Πατάμε εδώ στο keyframe να προσθέσουμε ένα εδώ, το γυρνάμε έτσι και εδώ με ένα άλλο keyframe κάνουμε αυτό, keyframe με το frame εδώ πέρα που προσθέτουμε, κάνουμε συνέχεια αυτό εδώ 4, 6, 8 φορές, αλλά πατάμε μία φορά εδώ το frame. Εγώ το έκανα τώρα 6 φορές. Προχωράμε ένα frame, συγγνώμη. Απλώς είναι βράδυ, είναι 2 παρά 10 και είμαι και άρρωστος και βρέχει σαν το μαλάκα ο καιρός, συγγνώμη για την έκφραση, και τέλος πάντων γίνεται αυτό κάπως έτσι. Είδατε που έτρεμε? Αυτό μπορείτε να το κάνετε και στον πυροβολισμό και γενικώς παντού, ας πούμε στο άλμα, άμα κάνετε trickshot. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο για τα tutorial του Sony Vegas. Πραγματικά δεν είμαι και pro στο Sony Vegas, να σας πω και την αλήθεια. Κάνω βίντεο, αλλά δεν είμαι τόσο επαγγελματίας όσο οι άλλοι, γιατί εγώ το ψηλό έχω παρατήσει λόγω των διαβασμάτων και εντάξει, δεν ασχολούμαι και πολύ. Τώρα φτιάχνω και ένα μοντάζ, το φτιάχνω περίπου 3 εβδομάδες και ήθελα να πάρω κλιπάκια για να τα προσθέσω στο μοντάζ και δεν είναι έτοιμο ακόμη γιατί χάλασε η τηλεόραση. Δηλαδή την άνοιξα κανονικά την τηλεόραση, παιδί μου, μια πρωί που γύρισα από τη γιορτή της 28 Οκτωβρίου που είχα πάει σχολείο και έκανα μια γιορτή, γύρισα, άνοιξα την τηλεόραση με ένα κόκαλο γιατί τα έδειχνε διπλά και ασπρόμαυρα, δηλαδή είναι γελίο τελείως. Τέλος πάντων, θα σας δείξω και πώς γίνεται εδώ σε full screen με το πρόγραμμα που έχω. Θα σας βάλω κάτω στο description το πρόγραμμα που μαγνητοσκοπώ. Είναι πολύ ωραίο πραγματικά, δηλαδή ούτε bandicam είναι για να σου λέει 10 λεπτά έχεις περιθώριο για να κάνεις capture, ενώ σε αυτό μπορείς να βάλεις όσα λεπτά θέλεις και μέχρι και 100.000 ώρες λόγω τώρα. Δεν έχω βάλει ποτέ, αλλά μπορείς να το βάλεις σε 0, να μην βάλεις χρόνο, να το κάνεις απεριόριστα αυτό, χωρίς να σταματήσει μόνο να το σταματάς εσύ. Anyway, αυτά παιδιά για σήμερα. Κάντε άμα θέλετε subscribe, like το βίντεο. Θα συνεχίσω αυτή τη σειρά, θα ανεβάζω live gameplays γιατί ναι, χαλαστηρώσει το είπα. Έχω την Elgato Capture Card, μπορώ τα πάντα. Κάνα Call of Duty, Uncharted, θα βρω ένα. Και ναι, subscribe, like, comment άμα γουστάρετε, και ναι, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Άντε bye.